Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και βρίσκομαι για άλλη μια φορά εδώ πέρα στη βάση των Greek Xiaomi Lovers. Βλέπετε πάλι το γραφείο βιτρίνα εδώ πέρα με την ιστορία όλων των κινητών τηλεφώνων. Έχω στα χέρια μου την λάμπα της Xiaomi. Είναι η, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, η Yeelight LED RGB W. Ας δούμε λίγο κάποια χαρακτηριστικά πίσω στη συσκευασία. Δεν ξέρω αν βλέπετε, αν μπορείτε να τα δείτε στις οθόνες σας. Μας πληροφορεί ότι η θερμοκρασία, το εύρος θερμοκρασίας του φωτισμού της λάμπας είναι από 1700 έως 6.500 Kelvin. Το πάσο της είναι E27. Μπορείτε να πάρετε κάποιον αντάπτορα όπως αυτόν εδώ, ο οποίος είναι σε E14. Κυκλοφορούν αντάπτορες στην αγορά ή διάφορα πάσα, τέλος πάντων. Δεν γράφει τα lumens, αλλά πληροφορούμαστε, μπορούμε να το δούμε στη σελίδα του προϊόντος, ότι είναι στα 600 και η διάρκεια ζωής είναι 11 χρόνια συνεχούς διάρκειας. Ας την ανοίξουμε, δεν νομίζω να έχει κάποια άλλη πληροφορία εδώ πέρα. Είναι βαριά πάντως. Μας δίνει εδώ πέρα και ένα εγχειρίδιο χρήσης για όσους γνωρίζουν κινέζικα. Δεν νομίζω να το χρειαστούμε εμείς. Αυτή εδώ είναι η λάμπα, πραγματικά είναι εντυπωσιακή. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν είναι μέταλλο. Μου θυμίζει λίγο το LG το G5, την πλάτη του. Δεν έχουμε να πούμε πολλά πράγματα, νομίζω είναι η ώρα να τη δοκιμάσουμε, να δούμε και την εφαρμογή, το app στο smartphone και επανερχόμαστε σε λίγο. Ωραία παιδιά, έχω συνδέσει την λάμπα, έχω βάλει την εφαρμογή, την έχω ανοίξει, τη βλέπετε. Ας δούμε λίγο την εφαρμογή. Όπως βλέπετε εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε power και να ανοίξουμε και να κλείσουμε τη λάμπα μας. Από εδώ πέρα μπορούμε να ανεβάσουμε την ένταση του φωτισμού και να τη χαμηλώσουμε. Αριστερά και δεξιά αλλάζει η θερμοκρασία του χρώματος, του λευκού. Εγώ θα τη χαμηλώσω τέρμα για να μπορείτε να δείτε καλύτερα το φωτισμό. Είναι πολύ δύσκολο να αποτυπωθεί από την κάμερα της συσκευής μου. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το φως είναι μπλε και εσείς το βλέπετε ένα λευκό να μπλεδίζει, αλλά φαίνεται νομίζω από τριγύρω ότι είναι όντως μπλε. Πήγαμε εδώ πέρα που λέει color και αλλάζουμε το χρώμα. Φαίνεται ότι έχει γίνει mauve. Απλά όπως βλέπετε το mauve τώρα στην οθόνη της συσκευής μου, έτσι ακριβώς είναι και το mauve που βλέπω στη λάμπα, απλά δεν μπορεί να αποτυπωθεί σωστά από την κάμερα. Ωραία. Εδώ πέρα στο flow παιδιά αλλάζει ο φωτισμός, όπως μπορείτε να δείτε, και αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να αριθμίσουμε το πόσο γρήγορα θα γίνονται αυτές οι εναλλαγές. Εδώ πέρα βλέπετε τη χελωνίτσα που θα γίνεται πολύ αργά ο φωτισμός, η εναλλαγή του φωτισμού, και εδώ πέρα δεν μπορώ να δω καλά, ναι είναι ο λαγός, φυσικά τι άλλο θα ήταν. Όπως βλέπετε μπορεί να αλλάξει ο φωτισμός πάρα πολύ γρήγορα. Τέλος, κάτι πολύ ενδιαφέρον παιδιά που είδα εδώ πέρα που μου άρεσε πάρα πολύ στην εφαρμογή είναι η λειτουργία Snap, με την οποία μπορούμε να διαλέξουμε ένα χρώμα, ένα custom χρώμα, και αυτό να εμφανιστεί στην κάμερα μας. Βλέπετε εδώ πέρα που το επιλέγει. Live εδώ κάτω μας δείχνει το χρώμα, γράφει το R, το G και το B που βρισκόμαστε. Ας διαλέξουμε για παράδειγμα εδώ πέρα το κόκκινο. Κάνουμε apply και βλέπετε ότι αμέσως άλλαξε ο φωτισμός με αυτό. Και βλέπετε ότι άλλαξε ο φωτισμός με το χρώμα που επιλέξαμε εμείς από την κάμερά μας. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να διαλέξουμε από τις φωτογραφίες μας. Νομίζω είναι πολύ ωραίο αυτό εδώ. Βλέπουμε ένα χρωματάκι που μας αρέσει. Τσουπ, το βάζουμε στην λάμπα μας. Πριν κλείσω το βιντεάκι να κάνω μία διόρθωση. Αυτό εδώ δεν είναι φυσικά μεταλλικό, είναι πλαστικό, με μπέρδεψε πάρα πολύ η υφή του. Επίσης ήταν κρύο
Το συνειδητοποίησα τώρα ότι έκανα βλακεία. Τώρα που λειτουργήσε, έχει ζεσταθεί και φυσικά είναι πολύ πιο εύκολο να το διαπιστώσει κανείς, αλλά και το βάρος, γιατί είναι όντως πολύ βαριά λάμπα. Απλά ήθελα να σας το πω αυτό το πράγμα, να μην νομίζετε κι εσείς ότι είναι μεταλλικό. Αυτό, παιδιά, ήταν το βιντεάκι για την έξυπνη λάμπα της Xiaomi. Αυτά από μένα, γεια σας. Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.